και μετά το γύρο Δήμου μας ήρθε από τις Σέρες, να πάμε στο μικρό κουταλιανό που μας έρχεται από την Καβάλα. Ο 14χρονος με την τρομακτική δύναμη και τη μοναδική ικανότητα να σέρνει με τα δόντια του ένα, δύο και τρία αυτοκίνητα. Δύο κατάφερε να σύρει στην Οντισιόν την προηγούμενη φορά. Τι θα κάνει άραγε σήμερα? Τρία, τέσσερα, πέντε αυτοκίνητα? Όχι κυρίες και κύριοι. Κάτι πολύ μεγαλύτερο. Ένα πούλμαν 10 τόνων θα προσπαθήσει να τραβήξει. Είναι απίστευτο, αλλά όμως ίσως γίνει αληθινό. Κυρίες και κύριοι, Σταύρος Παπαδόπουλος. Πιστεύω αυτό που κάνω είναι μοναδικό. Δεν υπάρχει, πιστεύω, άλλος που να το κάνει στην ηλικία μου. Πιστεύω ότι θα μπορέσω να φτάσω στο τελικό, γιατί είναι πολύ εντυπωσιακό. Δεν φοβάμαι τόσο πολύ την απόρριψη. Αλλά εντάξει, θα αισθανθώ λίγο άσχημα, γιατί δεν έχω μάθει και τόσο πολύ να χάνω στη ζωή μου. Νάτος ο Σταύρος Παπαδόπουλος. Γεια σας. Πώς αισθάνεσαι, εντάξει? Μια χαρά. Μια αναπνοή δυνατή, ήρθες και είσαι έτοιμος να αντιμετωπίσεις τώρα την Κριτική Επιτροπή. Τα σφραγίσματα, εντάξει. Μια χαρά. Με τι σφραγίζεις τα δόντια σου? Δεν τα σφραγίζω ακόμα. Δέκα τόνους, έτσι. Εμένα με πιάνει φόβος ότι μπορεί να φύγει δόντι, ρε παιδί μου, την ώρα που τα τραβάει. Σας έχει φύγει ποτέ? Τι να πω, δεν ξέρω τι να τραβάτε, πω. Που λένε. Από τράβηγμα δεν μου έχει φύγει δόντι. Από τι σας έχει φύγει? Αλλά όταν κουνιούνται τα βγάζω μόνος. Από έρωτα πιο πολύ, ε? Ναι. Δηλαδή, είναι το πρωί τα παλιά. Δεν ασχολείσαι ακόμη με το θέμα? Λίγο είμαι. Είσαι? Δηλαδή αφιερώνεις αυτό που έκανες στην κομπελιά που βρίσκεται στην Καβάλα, να το προχωρήσω το θέμα? Έτσι. Δεν είναι ωραίο να τραβάς ένα ολόκληρο πούλμαν και να το αφιερώνεις κάπου? Στην Καβάλα, δε, που κάνει και στάση. Το πούλμαν. Σωστό. Μ' αρέσει πάρα πολύ και σαν τύπος εμένα. Έτσι, ο τρόπος που θα αντιμετωπίζει είναι cool. Δηλαδή δεν έρχεται να εγώ είμαι ο γερός και τα διαλύω όλα. Είναι εντάξει και τι έγινε, ένα πούλμα τώρα τράβηξα με τα δόντια μου. Εκτιμώ απίστευτα τη δυναμική που κρύβεις μέσα σου για να φτάνεις σε αυτό το σημείο να δοκιμάζεις τις δυνατότητές σου με τέτοια ανασχόληση. Ένας άνθρωπος όταν βάζει κάτι στο μυαλό του, όταν θέλει και πει μπορώ, θα το κάνει. Δεν υπάρχει δεν μπορώ, υπάρχει δεν θέλω. Μπράβο, ρε Σταύρο. Το δυνατό κομμάτι του Σταύρου δεν είναι τα δόντια του, όπως λέμε τσάμπα, είναι το μυαλό του, είναι το κεφάλι του. Με αυτό είναι το κοινείο. Απόδειξη έμπρακτη, δεν ξέρω αν το κατάλαβες. Συγχαρητήρια και στα κτέλ. Όποιος λοιπόν θέλει να ψηφίσει το Σταύρο Παπαδόπουλο, όποιος θέλει να δει αυτό το περίεργο, το ιδιαίτερο, το εναλλακτικό ταξίδι, τότε το τηλέφωνο που βλέπετε μπορεί να το ψηφίσει αμέσως μετά το τέλος της εκπομπής. Τότε αρχίζει η τηλεφωνική ψηφοφορία. Σταύρος Παπαδόπουλος, συγχαρητήρια, καλή επιτυχία. Πόπο χέρι, πρέπει να δείτε χειραψία, παιδιά. Τώρα καταλαβαίνεις. Συγχαρητήρια. Ο Σταύρος, λίγα λόγια, πολλά έργα. Ελαδάρα, έχεις ταλέντο.